Σε αυτό το επεισόδιο θα μιλήσουμε για την ψυχική υγεία στον χώρο εργασίας, αλλά και την ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Επίσης, θα μάθουμε πώς να διαχειριζόμαστε τις αποτυχίες, το στρες, τη σημασία της ενσυνειδητότητας και της αυτοβελτίωσης. Μαζί μας είναι η σύμβουλος ψυχικής υγείας και ψυχοθεραπεύτρια, η Ειρήνη Φωτίου. Ετοιμαστείτε να αποκτήσετε πολύτιμες γνώσεις και συμβουλές που θα σας οδηγήσουν στο επόμενο επίπεδο. Είμαι ο οικοδεσπότης σας Ιωάννης Κωνσταντινίδης και η εκπομπή είναι το Tech Talk Podcast. Να καλωσορίσω και να ευχαριστήσω την Ειρήνη Φωτίου που είναι καλεσμένη στην απόψινή μας εκπομπή. Καλησπέρα Ειρήνη. Καλησπέρα Γιάννη, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαρά μου. Σήμερα έχουμε θεματάκια ωραία που απασχολούν αρκετό κόσμο και όσον αφορά την εργασία αλλά και στην καθημερινότητα τα συναντάμε πάρα πολύ συχνά. Την ψυχική υγεία, πώς διαχειριζόμαστε την αποτυχία, το στρες, την αυτοβελτίωση. Θα τα δούμε όλα αυτά παρακάτω, θα τα αναλύσουμε. Πριν ξεκινήσουμε, παραδοσιακά ξεκινάμε να συστηθούν οι καλεσμένοι μας. Αν μπορείς να μας πεις δύο λόγια για σένα, Ειρήνη. Ναι Γιάννη, είμαι σύμβουλος ψυχικής υγείας και ψυχοθεραπεύτρια με κατεύθυνση γνωσιακή συμπεριφορική. Και πριν από αυτό έχω εργαστεί σε επιχειρήσεις στην Ελλάδα, στην Αγγλία και στο Βέλγιο για 13 χρόνια, έχοντας δηλαδή μια μεγάλη εμπειρία και σε αυτό το χώρο. Αυτά. Πολύ ωραία, νομίζω ότι είσαι κατάλληλη και για την εκπομπή αλλά και για τα θέματα που θα θίξουμε παρακάτω. Θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε να πούμε για το work-life balance, ακούμε πολύ συχνά, που είναι η ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Τι είναι αυτό, έτσι να μας δώσεις λίγο κάποιες συμβουλές, λεπτομέρειες? Καταρχήν είναι πάρα πολύ σημαντικό θέμα το work-life balance, γιατί τελικά μπορεί να επηρεάσει πολύ και την υγεία μας. Παρόλο που στην αρχή νομίζουμε ότι επηρεάζει μόνο έτσι την ψυχική μας υγεία, μπορεί να επηρεάσει τελικά και τη σωματική μας υγεία. Και η ισορροπία σημαίνει τελικά το να διαχειριζόμαστε με έναν τρόπο και την επαγγελματική μας ζωή και την προσωπική μας ζωή, που ουσιαστικά συμβάλλει στο να ζούμε καλύτερα. Έτσι. Να είναι πολύ σημαντικό το να καλλιεργούμε το ευζήν μας μέσα από αυτή την ισορροπία. Υπάρχουν πολλές δυσκολίες σε αυτό που αντιμετωπίζουμε όλοι μας. Αυτό είναι για παράδειγμα το burnout, το πολύ έντονο στρες, το να δουλεύουμε πάρα πολλές ώρες, να μην βάζουμε όρια στην επαγγελματική μας και στην προσωπική μας ζωή. Και υπάρχει έτσι και μια συνεχής πίεση για απόδοση τη σημερών ημέρα, με όλα αυτά που συμβαίνουν και τον τρόπο που αλλάζει όλο το landscape. Οπότε έχουμε δυστυχώς πολλές δυσκολίες στο να φτάσουμε αυτή την ισορροπία. Και αυτό έχει πολλές συνέπειες, έτσι. Άμα δεν έχουμε την ισορροπία, μειώνεται η αποδοτικότητά μας, η ψυχική υγεία μας προφανώς έχει πλήγμα και τελικά δεν ικανοποιούμαστε. Και όπως είπα και πριν, αυτό μπορεί να έχει και αντίκτυπο στην υγεία μας συνολικά. Το ανταγωνιστικό περιβάλλον, έτσι, που έχουμε στην εργασία μας και η πίεση συνέχεια για καλύτερα νούμερα, καλύτερη απόδοση κλπ. Και επίσης περνάμε το 1/3 της ημέρας μας στο χώρο εργασίας, που είναι πολύ σημαντικό να βρούμε έτσι μια ισορροπία. Υπάρχουν κάποιες συμβουλές που θα μπορούσαμε να δώσουμε, έτσι, πώς να το προσεγγίσουμε καλύτερα και να βρούμε έτσι μια ισορροπία, κάποιες συμβουλές που θα μπορούσαν να βοηθήσουν σε αυτόν τον τρόπο έτσι ζωής? Γιάννη, καταρχήν έχεις δίκιο, η εργασιακή αρένα έχει αγριέψει τρελά. Δηλαδή οι απαιτήσεις πια είναι σχεδόν εξωπραγματικές κάποιες φορές. Οπότε είναι ευθύνη του καθενός, και εδώ έρχεται και λίγο η οδηγία πώς να φτάσουμε αυτή την ισορροπία, του να μάθει ο ίδιος να βάζει τα όρια του, να διαχειρίζεται σωστά το χρόνο του, να θέτει σωστές προτεραιότητες. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει φροντίζω τον εαυτό μου. Σημαίνει φροντίζω να κινούμαι, φροντίζω να κοιμάμαι καλά, φροντίζω να ξεκουράζομαι και ταυτόχρονα να προτεραιοποιώ δραστηριότητες που μου δίνουν χαρά. Γιατί το παιχνίδι δεν είναι μόνο για τα παιδιά, είναι και για τους μεγάλους. Πρέπει να προτεραιοποιώ, θέλω δεν θέλω, κάποια πράγματα που θα με γεμίζουν με ενέργεια για να μπορώ κι εγώ μετά να δίνω. Και ταυτόχρονα το να μάθω να βάζω όρια, διότι αν δεν βάλω εγώ πρώτα όρια, οι άλλοι θα με καταπατήσουν. Οπότε το όχι είναι σημαντικό κομμάτι να δουλέψουμε σε αυτό.
να το βάλουμε και το όχι μέσα στην ζωή μας, έτσι, να μάθουμε να λέμε όχι που κάτι που είναι δύσκολο από πολύ κόσμο, έτσι να το διαχειριστεί, και συνήθως, ας πούμε, πνίγονται σε μια κουταλιά νερό ή τα κάνουν θάλασσα. Στο χώρο εργασίας, συνήθως αυτή η πίεση μπορεί να μας φέρει κάποιες αποτυχίες, και όπως λέει και ο σοφός λαός, μαθαίνουμε από τα λάθη μας. Αυτά οι αποτυχίες και τα λάθη, τι ρόλο παίζουν, πώς μπορούμε να τα προσεγγίσουμε έτσι ώστε να δούμε όφελος? Η αναπλαισίωση της αποτυχίας, που είναι αυτό στο οποίο αναφέρεσαι, είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα και στον εργασιακό τομέα και στην προσωπική μας ζωή γενικότερα. Διότι αν το καλοσκεφτείς, Γιάννη, είναι part of the plan. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να μην βιώσει αποτυχία ή αντίστοιχα μια δύσκολη στιγμή στη ζωή. Άρα αυτό πρέπει να κανονικοποιηθεί, να το κάνουμε normalize, όπως λέμε στο χωριό μου. Δηλαδή να το κάνουμε anticipate ότι μπορεί και να συμβεί. Και όταν έρθει, αντί να το αντιμετωπίσουμε σαν κάτι το οποίο θα μας παγώσει και θα μας κολλήσει και θα μας κάνει να αισθανθούμε δυσάρεστα, θα πρέπει να αποδεχθούμε ότι η αποτυχία είναι κομμάτι του παιχνιδιού και να αποδεχθούμε και το αρνητικό συναίσθημα που νιώθουμε μέσα από την αποτυχία, γιατί σε κανέναν δεν αρέσει να αποτυγχάνει σε κάτι που προσπαθεί να πετύχει. Αν όμως αποδεχθούμε ότι όλοι αποτυγχάνουμε κάποιες φορές και ψάξουμε να βρούμε τι μπορώ να μάθω μέσα από αυτό για να δράσω διαφορετικά, να προσπαθήσω με εναλλακτικές, με άλλους τρόπους να πετύχω το στόχο μου. Αρχίζουμε έτσι και οδεύουμε προς την εξέλιξη και την ανάπτυξη, αντί να κολλάμε σε αυτό το οποίο δεν πετύχαμε. Πολύ σημαντικό κομμάτι εδώ είναι η αγάπη προς τον εαυτό μας. Να μην ταυτίζουμε δηλαδή την αποτυχία με την ταυτότητά μας. Είμαστε ένας άνθρωπος που κάποια στιγμή απέτυχε σε κάτι. Αυτό δεν ορίζει το ποιος είμαι εγώ, η αξία μου σαν άνθρωπος. Αυτό για να το καταφέρουμε πρέπει να μάθουμε να αγαπάμε τον εαυτό μας και να μην τον κρίνουμε. Γιατί δυστυχώς πολλοί μάθαμε στην παιδική μας ηλικία να βιώνουμε έτσι μια επικριτική στάση, η οποία δυστυχώς, αν μεγαλώνοντας δεν την τινάξουμε από πάνω μας καθυλώνει κάθε φορά που αποτυγχάνουμε. Αυτό φυσικά είναι κάτι που μπορούμε να κάνουμε με έναν ειδικό, έτσι, με ένα σύμβουλο ψυχικής υγείας ή και μόνοι μας σιγά σιγά μέσα από το κομμάτι της αυτοκατανόησης, της αυτοβελτίωσης, να κάνουμε βήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Τέλος, το κομμάτι της ευθύνης είναι πάρα πολύ σημαντικό εδώ. Όταν δηλαδή κατανοήσουμε ότι δεν φταίω που απέτυχα, προφανώς κάτι πρέπει να κάνω διαφορετικά και τώρα παίρνω την ευθύνη να προσπαθήσω, αντί να ρίχνουμε την ευθύνη στους άλλους και να λέμε δεν τα κατάφερα γιατί φταίει ένας εξωτερικός παράγοντας. Mm-hmm. Να αναλάβουμε τις ευθύνες μας, έτσι, και να μαθαίνουμε από τα λάθη μας, οπότε να μην τα ξαναεπαναλάβουμε και την επόμενη φορά να είμαστε πολύ καλύτεροι. Στον εργασιακό χώρο η ψυχική υγεία πόσο σημαντική είναι και από τι πράγματα επηρεάζεται, θα μπορούσαμε να πούμε γι' αυτό έτσι κάποια πραγματάκια? Τι να σου πρωτοπώ γι' αυτό, Γιάννη, και είμαι ένας άνθρωπος που το μονοπάτι της ζωής με έφερε στο κομμάτι της ψυχολογίας και της ψυχοθεραπείας, ακριβώς γιατί βίωσα πολύ έντονα το πόσο κακό αποτέλεσμα μπορεί να έχει όταν η ψυχική υγεία των ανθρώπων σε μια εταιρεία δεν προτεραιοποιείται. Και όπως είπες και εσύ νωρίτερα, γιατί περνάμε τόσο χρόνο στη δουλειά μας. Άρα αν εκεί το περιβάλλον δεν μας βοηθάει να καλλιεργήσουμε το ευζήν, τότε δυστυχώς γίνεται τοξικό. Τι είναι σημαντικό? Γιατί είναι σημαντικό? Καταρχήν, όταν είμαστε ψυχικά καλά, αποδίδουμε καλύτερα. Είμαστε πιο συγκεντρωμένοι, παίρνουμε μεγαλύτερη ικανοποίηση από τη δουλειά μας. Όλα αυτά είναι που μας κινητοποιούν να πηγαίνουμε στη δουλειά κάθε πρωί και να προσπαθούμε, να είμαστε αφοσιωμένοι. Και να βρίσκουμε και νόημα φυσικά σε αυτό που κάνουμε. Διότι όταν δεν νιώθουμε καλά, δεν πρόκειται να βρούμε νόημα σε τίποτα. Αυτό, αν δεν προτεραιοποιηθεί από τις εταιρείες, οδηγεί μαθηματικά καταρχήν σε παραιτήσεις. Που αυτό δεν συμφέρει τις εταιρείες, είναι έξτρα κόστος για τις εταιρείες να ψάξουν να βρούνε καινούριο κόσμο, να τους ξαναεκπαιδεύσουν και φυσικά όλη η γνώση που έχουμε μέσα στο κεφάλι μας σαν εργαζόμενοι, η λεγόμενη tacit knowledge, θα φύγει αν εγώ φύγω από την εταιρεία. Άρα αυτό δεν συμφέρει. Το ηθικό των ανθρώπων είναι πάρα πολύ σημαντικό για να βρίσκουν κίνητρο στη δουλειά και αυτό βοηθάει συνολικά στο να υπάρχει μια καλύτερη κουλτούρα και αίσθηση ανήκειν
μέσα στην εργασία. Διότι οι άνθρωποι τι θέλουμε στην πραγματικότητα, Γιάννη? Να συνδεθούμε. Άρα, όταν μέσα από τη δουλειά αισθανόμαστε ότι ανήκουμε σε ένα πλαίσιο και νιώθουμε καλά μέσα εκεί, έχουμε και άλλα κίνητρα να πηγαίνουμε στη δουλειά, πέρα από το απλά να πληρωνόμαστε στο τέλος του μήνα. Έτσι. Και έχουμε λιγότερη επιθυμία να λείπουμε από το γραφείο, το οποίο είναι ένα άλλο τεράστιο πλήγμα για τις εταιρείες. Όλες οι απουσίες δηλαδή, πώς μετράνε στο κομμάτι του business success, ας το πούμε. Πολύ σημαντικό. Και η εργασιακή αρένα έχει αλλάξει πλέον. Δηλαδή οι άνθρωποι, αν δεν είναι ευχαριστημένοι, με το που βρουν την πρώτη ευκαιρία θα φύγουν. Δεν υπάρχει αυτή η αίσθηση του loyalty που υπήρχε παλιά. Άρα λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό. Και ταυτόχρονα το να προσέχουμε το burnout. Δηλαδή όταν έχουμε προτεραιοποίηση της ψυχικής υγείας μέσα στο χώρο της εργασίας, δεν εξουθενωνόμαστε το ίδιο. Γιατί οι ίδιοι οι ηγέτες της εταιρείας, οι managers, όπως θες να τους πεις, έχουν μεγαλύτερη, ας το πούμε, μεγαλύτερο clarity στο ποιες είναι οι υποχρεώσεις του καθενός. Να μην σου δίνω workload το οποίο είναι για όλο το Σαββατοκύριακο, σέβομαι τις ανάγκες σου και σου δημιουργώ την αίσθηση ασφάλειας να μου μιλήσεις όταν έχεις ένα πρόβλημα. Το οποίο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα μέσα στις εταιρείες. Ότι μπορεί εγώ να αισθάνομαι ανεπαρκής να κάνω τη δουλειά μου, φοβάμαι όμως να το πω και να ζητήσω εκπαίδευση για παράδειγμα, γιατί φοβάμαι ότι μπορεί να με απολύσουν ή θα πούνε ότι δεν είσαι αρκετά καλή. Άρα λοιπόν, προτεραιοποίηση της ψυχικής υγείας στις εταιρείες και για το καλό των ίδιων των εργαζομένων, αλλά φυσικά και για το καλό των εταιριών. Στις μεγάλες εταιρείες επίσης είναι και τα τμήματα, τα HR, κάνουν workshops, κάνουν ταξίδια που δουλεύουν πάνω σε αυτό, έτσι, για την ψυχική υγεία των εργαζομένων. Σε πιο μικρές εταιρείες τα βλέπουμε αυτά, που δυσκολεύονται έτσι και χάνουν με αποτέλεσμα εργαζομένους, και είναι όλα αυτά που ανέφερες, που καθυστερούν, ας πούμε, να ενσωματώσουν ανθρώπους, χρειάζονται, χάνουν χρόνο στην εκπαίδευση κλπ. Πιο συγκεκριμένα, πιο βαθιά στον εργασιακό χώρο πάλι, αλλά και γενικότερα, το άγχος είναι κάτι έτσι που καταβάλει πολύ κόσμο, μπορεί να μας κάνει να μην λειτουργούμε σωστά, να διαχειριζόμαστε σωστά καταστάσεις. Υπάρχουν τεχνικές ή πώς μπορούμε έτσι να το προσεγγίσουμε για να το διαχειριστούμε και να είμαστε έτσι καλύτεροι και πιο αποδοτικοί στην καθημερινότητα? Πριν σου μιλήσω για το stress, Γιάννη, θέλω να προσθέσω κάτι σε αυτό το οποίο σου είπα πριν για το κομμάτι των εταιριών, αν μπορώ. Ναι, εννοείται. Το οποίο είναι ότι, όπως πολύ σωστά είπες, υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες οι οποίες κάνουν πράγματα προς αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή, πώς μπορώ να φροντίσω τους εργαζόμενούς μου. Το HR πολλές φορές παίρνει initiatives ή, ας πούμε, το management των εταιριών και προσπαθεί να προωθήσει διάφορα έτσι, εργαλεία ή λύσεις ή workshops ή σεμινάρια για να βοηθήσει τους εργαζόμενους. Όμως, είναι πάρα πολύ σημαντικό οι εταιρείες να ζητούν ανατροφοδότηση, feedback για όλα αυτά τα initiatives που παίρνουν, διότι η σημασία δεν έχει απλώς να κάνουμε tick the box, ότι εγώ κάνω αυτό και άρα και τηρώ την υποχρέωσή μου σαν εργοδότης να παρέχω, ας το πούμε, μία συνδρομή σε ένα γυμναστήριο ή να κάνω ένα workshop για διαλογισμό ή οτιδήποτε, ενώ μπορεί να λείπουν άλλα βασικά πράγματα στους εργαζόμενους. Άρα είναι πολύ σημαντικό φυσικά να κάνουμε κινήσεις προς αυτή την κατεύθυνση, αλλά και ταυτόχρονα να ζητούμε ανατροφοδότηση για να αξιολογούμε την αποτελεσματικότητα των πραγμάτων που κάνουμε. Να παίρνουν feedback και να κάνουν και δράσεις, Ακριβώς. Και μεστά σιγά σιγά να προσαρμόζουμε αυτά τα οποία επιλέγουμε να κάνουμε για το καλό των εργαζομένων μας. Παράδειγμα, υπάρχουν εταιρείες που πληρώνουν κάθε μήνα αυτό που λέμε hotline για ψυχική υποστήριξη. Έτσι. Μπορεί να μιλήσει ανά πάσα ώρα και στιγμή κάποιος, ένα ψυχολόγο στο τηλέφωνο και κανείς δεν χρησιμοποιεί αυτή τη γραμμή. Και η εταιρεία συνεχίζει και πληρώνει γι' αυτό. Άρα λοιπόν είναι σωστό το κομμάτι αυτό που έχει βάλει εκεί. Μπορεί να μην χρειάζεται αυτό και οι άνθρωποι να χρειάζονται κάτι άλλο. Άρα σε κάθε περίπτωση τους ρωτάμε και αξιολογούμε την αποτελεσματικότητα των πραγμάτων που κάνουμε. Έχει να κάνει λίγο και με την κουλτούρα, νομίζω, αυτό το πράγμα, έτσι. Γιατί μπορεί να το βλέπουν λίγο αρνητικά, να κάνει έτσι να ζητήσει βοήθεια από μια γραμμή έτσι, ψυχολογικής υποστήριξης ή ψυχικής υγείας στον χώρο εργασίας. Όσον αφορά το άγχος...
Όσον αφορά το άγχος, το στρες, λοιπόν, καταρχήν να ξέρεις ότι υπάρχει και καλή οπτική του στρες. Είναι το eustress που έχει μπροστά το F, το ελληνικό, eustress, από τον Hans Selye, που ουσιαστικά μίλησε πρώτος για αυτή την έννοια, που σημαίνει ότι μπορούμε να μάθουμε καταρχήν να στρεσαριζόμαστε καλύτερα, αλλά πριν να το πω αυτό, να πω ότι το στρες είναι κάτι που έχει και πολύ θετική πτυχή για τον άνθρωπο, διότι είναι αυτό που μας κινητοποιεί, είναι αυτό που κάθε μέρα που ξυπνάμε μας κάνει να σηκωνόμαστε από το κρεβάτι και να πάμε να κάνουμε πράγματα, δηλαδή μας ξυπνάει στην ουσία. Και αν δεν το είχαμε, απλά θα καθόμασταν όλη μέρα και θα κοιτάγαμε, ας το πούμε, το ταβάνι. Είναι καλό δηλαδή για να μας κάνει να ξυπνήσουμε και να πάμε να κάνουμε πράγματα. Σημασία έχει μέσα από ποιο πρίσμα βλέπουμε το στρες. Το βλέπουμε σαν εμπόδιο στο να καταφέρουμε κάτι ή τον βλέπουμε σαν κίνητρο για να εξελιχθούμε και να κάνουμε πράγματα. Έτσι. Το πολύ στρες σίγουρα μας παραλύει. Νομίζω συμφωνούμε όλοι σε αυτό. Από πού μπορεί να προκύψει το πολύ στρες? Και από την εργασιακή πλευρά, αλλά και από την προσωπική μας ζωή. Προφανώς μέσα από υπερβολικό workload, το να έχω πάρα πολλά πράγματα δηλαδή στην ατζέντα μου και να μην προλαβαίνω να τα κάνω. Έτσι, από deadlines πολλές φορές που πρέπει μέχρι τότε να κάνω αυτό και μπορεί να μην προλαβαίνω, να έχω πάρα πολλές υποχρεώσεις. Ταυτόχρονα η ανασφάλεια που βιώνουμε οι άνθρωποι σήμερα, καθώς η αγορά είναι πάρα πολύ απαιτητική, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που πρέπει να κάνουμε και η πίεση πολλές φορές είναι αφόρητη. Πολλές φορές δεν υπάρχει καμία στήριξη, είτε αυτό αφορά το εργασιακό κομμάτι, είτε αυτό αφορά το προσωπικό μας κομμάτι. Μπορεί δηλαδή να μην έχουμε ένα σύντροφο ή μια οικογένεια ή φίλους για να μπορέσουμε να μοιραστούμε αυτό που μας απασχολεί και αυτό σίγουρα δυσκολεύει τα πράγματα. Έτσι. Και φυσικά θέματα υγείας, τα οποία πάρα πολύ στρεσάρουν τους ανθρώπους και τους κάνουν να βιώνουν ακόμα χειρότερα τις καταστάσεις που υπό άλλες συνθήκες μπορεί να βλέπανε με άλλο μάτι. Επίσης, το χρόνιο στρες, Γιάννη, δυστυχώς, οδηγεί και σε burnout, το οποίο μπορεί να σε καθυλώσει και στο κρεβάτι για 3, για 6 μήνες και να μην μπορείς να κάνεις τίποτα. Άρα, λοιπόν, το άγχος που αφήνουμε να τρέχει μέσα μας γράφει χιλιόμετρα και κάποια στιγμή μαζεύει. Συσσωρεύεται. Και αυτό μπορεί να εκδηλωθεί με διάφορους τρόπους. Άρα είναι πολύ σημαντικό να το παρατηρούμε. Αυτοπαρατήρηση λοιπόν. Πώς αισθάνομαι. Και όταν αισθανόμαστε ότι για καιρό πιεζόμαστε πολύ, να κοιτάμε τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. Και να έρθω λίγο σε αυτό. Πώς μπορούμε έτσι να το διαχειριστούμε καλύτερα. Πρώτα θα μιλήσω λίγο έτσι για κάποιες γενικές πρακτικές και μετά θα μιλήσω και λίγο πιο συγκεκριμένα σαν ψυχοθεραπεύτρια. Πώς μπορούμε να απευθυνθούμε σε κάποιον. Λοιπόν, καταρχήν, όλοι έχουμε ακούσει για τον διαλογισμό. Ο διαλογισμός, που θα μιλήσουμε για αυτόν λίγο πιο μετά, είναι μια συνήθεια που μπορούμε να μάθουμε να χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας για να ηρεμούμε τον εαυτό μας και μέσα από τις σωστές αναπνοές. Οι διαφραγματικές αναπνοές, που υπάρχουν πάρα πολλά βίντεο στο YouTube, μπορεί να δει κάποιος πώς να το κάνει, δεν είναι rocket science που λένε, βοηθούν πάρα πολύ στο να μειώνονται τα επίπεδα της κορτιζόλης και να διαχειριζόμαστε καλύτερα το στρες μας. Άρα, διαλογισμός, που σημαίνει κατανόηση της ενσυνειδητότητας, να είμαι στο εδώ και τώρα, χωρίς να τρέχει το μυαλό μου σε όλα αυτά που φοβάμαι ότι μπορεί να γίνουν ή σε όλες τις συνέπειες αυτών που έχουν ήδη γίνει, και να είμαι στο εδώ και τώρα. Διαλογισμός λοιπόν και σωστές αναπνοές. Δεύτερον, να γίνω expert στη διαχείριση του χρόνου μου και στη διαχείριση της ατζέντας μου. Να αποκτήσω δηλαδή skills, δεξιότητες, στο να μάθω πώς μπορώ να κάνω καλύτερη σύνθεση των πραγμάτων που έχω να κάνω, έτσι ώστε να έχω μεγαλύτερη αποδοτικότητα και ταυτόχρονα λιγότερο στρες. Έτσι. Γιατί όπως είπαμε και πριν, όταν έχεις πάρα πολλές υποχρεώσεις, είναι δύσκολο να τις διαχειριστείς σωστά. Πρέπει να κάνεις σωστή προτεραιοποίηση και διαχείριση χρόνου. Μετά, άσκηση. Βοηθάει πάρα πολύ. Ακόμα και ένας απλός περίπατος ή 1/4 τρεξίματος βοηθάει να πέσουν πάλι τα επίπεδα της κορτιζόλης. Σωστή διατροφή, πολύ σημαντικό. Πολλές φορές μπορεί να παρατηρήσουμε ότι τρώγοντας ένα γλυκό, μετά από λίγο χρόνο, αφότου έρθει το spike της ζάχαρης, μετά πέφτουμε. Άρα όλα αυτά συμβάλλουν στο να νιώθουμε πιο down και το άγχος να μεγαλώνει για τα διάφορα πράγματα που έχουμε να ολοκληρώσουμε και ξέρουμε ότι μας περιμένουν στη γωνία. Να κοιμόμαστε καλά. Πάρα πολύ σημαντικό. Να μην έχουμε την οθόνη του κινητού περίπου 1 ώρα, αν μπορούμε και 2 πριν κοιμηθούμε. Να μην πίνουμε καφέδες αργά. Να μην πίνουμε πολύ αλκοόλ. Το αλκοόλ δυστυχώς, ενώ μας νηστάζει στην αρχή, μειώνει την ποιότητα του ύπνου μας. Έτσι.
να βάλουμε το παιχνίδι στη ζωή μας. Το είπα και πριν αυτό. Το παιχνίδι είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό για τη διαχείριση, έτσι, του άγχους και του στρες. Και άμα το παρατηρήσεις, αν ποτέ κάνεις πράγματα τα οποία σου δίνουν χαρά εσένα, ό,τι και αν είναι αυτό. Αυτό μπορεί να είναι από το να παίξεις ποδόσφαιρο, μέχρι να ζωγραφίσεις, να παίξεις κιθάρα, να ακούσεις μουσική, να πας στο θέατρο. Το άγχος μειώνεται. Γιατί παίρνουμε ενέργεια, θετική ενέργεια, για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε καλύτερα. Τώρα, αυτό. Επίσης, η διαχείριση του στρες είναι κάτι που κάποιος μπορεί να κάνει με έναν ειδικό, με ένα σύμβουλο ψυχικής υγείας, με έναν ψυχοθεραπευτή. Με ποιο τρόπο? Να τον βοηθήσει ο ειδικός να ελέγχει την ορθότητα των σκέψεών του. Γιατί πολλές φορές σκεφτόμαστε πράγματα τα οποία δεν ισχύουν, τα οποία είναι αποτέλεσμα προηγούμενων βιωμάτων μας που μας έχουν τραυματίσει, κάνοντας έτσι γενικεύσεις, ή μας έρχονται αυτόματες σκέψεις που, άμα μάθουμε να τις αναγνωρίζουμε, θα μειώσουμε και το άγχος μας, γιατί μπορεί να μην ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Άρα λοιπόν μαθαίνουμε να ελέγχουμε αυτό που σκέφτομαι τώρα είναι αλήθεια ή είναι ένας φόβος που έχω? 1. Και 2. Μαθαίνουμε να εστιάζουμε με έναν ειδικό, μαθαίνουμε να εστιάζουμε στα καλά πράγματα. Αυτό είναι η καλλιέργεια της πρακτικής της ευγνωμοσύνης. Δηλαδή, αν έχω 10 καλά και 10 κακά, αν εστιάσω στα 10 κακά που έχω, θα απογοητευτώ, θα αγχωθώ και δεν θα πάρω δύναμη για να συνεχίσω. Αν αντίθετα εστιάσω στα αυτά τα καλά που έχω, όποια κι αν είναι, θα πάρω κίνητρο και θα πάρω δύναμη για να θέλω να συνεχίσω. Άρα λοιπόν μαθαίνω να εστιάζω σε αυτά που με συμφέρει. Άρα λοιπόν χρησιμοποιώ το μυαλό μου με έναν τρόπο που με βολεύει και δεν αφήνω το μυαλό μου να μου επιβάλλεται και να μου προκαλεί άγχος για όλα αυτά που φοβάμαι ότι μπορεί να γίνουν. Πάρα πολύ όμορφα. Έχει συνοψίσει όλες έτσι τα θετικά και τα αρνητικά που ακούμε από φαγητό, ύπνο. Τα έχεις βάλει έτσι σαν inputs που πρέπει να τα χρησιμοποιούμε σωστά για να έχουμε έτσι σωματικά και ψυχικά καλή υγεία. Είπες κάτι για το να ζούμε στο παρόν και να μην ζούμε στο μέλλον ή στο παρελθόν. Ζήσε τη στιγμή. Αυτό με τι έχει να κάνει? Μπορείς έτσι λίγο να μας δώσεις περισσότερες, να μας το ξεκαθαρίσεις? Ναι, Γιάννη, μιλάς για την ενσυνειδητότητα. Σωστά. Το mindfulness. Αυτό πραγματικά, από όταν το ανακάλυψα λίγα χρόνια πριν, συνειδητοποίησα ότι ήταν πραγματικά αυτό που λέμε, δεν ξέρω αν το έχεις ακούσει αυτό, το Satori moment, το οποίο σημαίνει πραγματικά μια λάμψη σε ένα στο σκοτάδι του μυαλού μου, γιατί συνειδητοποίησα ότι τι έκανα? Μονίμως σκεφτόμουν κάτι άλλο πέρα από αυτό το οποίο έκανα την κάθε στιγμή. Δηλαδή, είμαι εδώ μαζί σου τώρα και μιλάω και μπορεί να σκεφτόμουν τι έκανα πριν ή τι έχω να κάνω μετά. Αυτό είναι ακριβώς το ανάποδο της ενσυνειδητότητας. Δηλαδή, δεν εστιάζω στο εδώ και τώρα, αλλά σκέφτομαι ό,τι άλλο μπορεί να συμβαίνει στο πριν και στο μετά. Ενώ στην πραγματικότητα, αν το καλοσκεφτείς, κάθε πριν και κάθε μετά, κάθε χθες και κάθε αύριο είναι πάντα τώρα. Άρα λοιπόν, αν δεν εστιάζουμε στο τώρα και είμαστε μονίμως στο παρελθόν ή στο μέλλον, τι γίνεται? Δεν είμαστε ποτέ παραγωγικοί, διότι δεν συγκεντρωνόμαστε ποτέ σε αυτό που κάνουμε την παρούσα στιγμή. Η ενσυνειδητότητα τώρα έρχεται μέσα και στο να αποδεχόμαστε αυτό το οποίο συμβαίνει την κάθε στιγμή. Να μην αντιστεκόμαστε δηλαδή στην πραγματικότητα και να μην την κρίνουμε. Να μην θέλαμε να είναι κάπως αλλιώς. Αυτό μας βοηθάει να είμαστε πιο δεκτικοί και να προσπαθούμε καλύτερα μέσα στη ζωή, χωρίς να κολλάμε σε όλα αυτά που θα θέλαμε να είναι κάπως. Άρα λοιπόν, το λέει πολύ ωραία και ο Eckhart Tolle στο βιβλίο του The Power of Now, που εξηγεί πάρα πολύ ωραία αυτή την έννοια της ενσυνειδητότητας, ότι στην ουσία ο χρόνος του ρολογιού, ο clock time όπως τον λέει, είναι ένα δημιούργημα του ανθρώπου για να μπορούμε να τα βγάζουμε πέρα στην καθημερινότητα. Να υπάρχει ένα πρόγραμμα, πότε θα συναντηθούμε εμείς, ή ξέρω εγώ για παράδειγμα πώς βλέπω την πρόοδο σε ένα έργο, ας το πούμε, μέσα στο χρόνο, αλλά στην πραγματικότητα κάθε στιγμή είναι τώρα. Και όταν αυτό το καταλάβουμε, βοηθιόμαστε πάρα πολύ στο να είμαστε πιο παρόντες. Άρα, ό,τι κάνουμε, το κάνουμε με μεγαλύτερη ποιότητα. Η σύνδεση με έναν άνθρωπο που συζητάμε είναι καλύτερη, γιατί δεν σκεφτόμαστε άλλα και είμαστε εδώ. Ταυτόχρονα, έχουμε καλύτερη σχέση με τον εαυτό μας. Γιατί αντί να σκεφτόμαστε όλα αυτά που δεν κάναμε καλά, που θα θέλαμε να κάνουμε διαφορετικά, δεν τα σκεφτόμαστε. Εστιάζουμε σε αυτό που κάνουμε τώρα, αλλά είμαστε λιγότερο αυστηροί και επικριτικοί
με εμάς. Ταυτόχρονα συγκεντρωνόμαστε καλύτερα και κάνουμε καλύτερες επιλογές. Διότι δεν σκεφτόμαστε με γνώμονα σε τι απέτυχα ή άγχος, τι θέλω να πετύχω σε 10 χρόνια, ας το πούμε, και κοιτάμε στο εδώ και τώρα. Τι μπορώ να κάνω τώρα για να βελτιώσω το αποτέλεσμα και την ποιότητα της ζωής μου. Έτσι. Άρα ουσιαστικά ζούμε ουσιαστικά και δεν ζούμε επιφανειακά. Αυτό αλλάζει. Μειώνει το στρες, όπως λέγαμε και πριν, γιατί σταματάει την καταστροφολογία του μέλλοντος ή έτσι την καταδίκη του παρελθόντος, να το πω κάπως έτσι, και αποκτούμε και μεγαλύτερη δυνατότητα συγχώρεσης και συμπόνιας του εαυτού και των άλλων. Γιατί κρίνουμε έναν άνθρωπο με βάση το εδώ και τώρα, που μπορεί να έχει μια ατυχή στιγμή και γι' αυτό να είπε κάτι άσχημο ή να φώναξε ή να θύμωσε, αλλά δεν τον απορρίπτουμε γιατί σκεφτόμαστε τι άλλο μπορεί να κάνει στο μέλλον ή τι έχει κάνει στο παρελθόν. Είμαστε αντικειμενικοί στο εδώ και τώρα. Αυτό είναι η ενσυνειδητότητα. Εμένα μου έρχεται και σίγουρα έτσι, όταν δίνουμε το 100% στο παρόν, λύνουμε πολύ πιο γρήγορα τα προβλήματά μας. Και επίσης υπάρχει και το ανέκδοτο αυτό με το γρίλο που είναι για το μέλλον. Αν το ένα, αν το άλλο, μπορεί να το ψάξουν οι φίλοι μας έτσι που δεν το ξέρουν. Οπότε καλύτερα να ζούμε στο παρόν, να το αντιμετωπίζουμε, να δίνουμε το 100% και όλα έτσι βρίσκουν το δρόμο τους για να πάνε καλά. Κάτι που δυσκολεύεται ο κόσμος είναι στον καθορισμό στόχων και πώς να μείνουμε έτσι παρακινημένοι και να έχουμε εγρήγορση έτσι για να αυτοβελτιωθούμε. Υπάρχει τρόπος που μπορούμε να θέτουμε σωστά στόχους, πώς να μένουμε παρακινημένοι? Λοιπόν, καταρχήν θα γίνω λίγο γραφική και θα αναφέρω το γνωστό όρο SMART goals. Το ξέρεις σίγουρα, τον έχεις ακούσει. Θα προσθέσω κάτι εκεί, στα αυτά τα αρχικά. Το να είναι συγκεκριμένη, να είναι μετρήσιμη, ρεαλιστική, σχετική και χρονικά προσδιορισμένη. Σχετική. Να μείνω λίγο σε αυτό το σχετική. Σχετική με τι είναι η ερώτηση. Όταν επιλέγουμε στόχους οι οποίοι δεν είναι σχετικοί και ευθυγραμμισμένοι με τις βαθύτερες αξίες μας και τις βαθύτερες επιθυμίες μας, πολλές φορές αυτοί οι στόχοι γίνονται βουνά τα οποία δεν μπορούμε να προσπεράσουμε και μάλιστα σταματάμε σε κάθε λοφάκι και αναρωτιόμαστε γιατί το κάνω εγώ αυτό που κάνω. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να βρίσκουμε το γιατί πίσω από κάθε στόχο που θέτουμε, γιατί πολλές φορές καλούμαστε να πετύχουμε στόχους που δεν μας αρέσουν ή είναι πολύ δύσκολοι και μας δυσκολεύουν και σε κανέναν δεν αρέσει να δυσκολεύεται. Αν όμως σκεφτόμαστε το ποιος είναι ο πίσω λόγος για τον οποίο βάζω τον εαυτό μου σε αυτή τη δύσκολη διαδικασία να πετύχω αυτό το στόχο, τότε έχουμε μεγαλύτερο κίνητρο. Έτσι. Νομίζω είναι πολύ κατανοητό αυτό που λέω για όλους και είναι πολύ σημαντικό να το υπενθυμίζουμε κάθε φορά που κολλάμε και λέω πω μπουκώνω ότι δεν θέλω να προσπαθήσω για αυτό το στόχο, δεν μ' αρέσει, μου είναι δύσκολο. Ναι, αλλά τι θες να πετύχεις πίσω από αυτό? Δεύτερον, όταν είμαστε με έναν τρόπο που δρούμε προκαταβολικά στο τι εμπόδια μπορεί να συναντήσουμε στην επίτευξη αυτού του στόχου, μπορούμε να τα διαχειριστούμε καλύτερα. Δηλαδή, μπορεί εγώ να έχω στόχο, για παράδειγμα, ας πούμε ένα άσχετο παράδειγμα, θέλω να χάσω πολλά κιλά και ξέρω ότι όταν είμαι μόνη μου το βράδυ στο σπίτι, παράδειγμα, και κάθομαι στην τηλεόραση, αυτό με κάνει να θέλω να φάω ό,τι υπάρχει μέσα στο ψυγείο. True story, by the way. Άρα λοιπόν, περιμένοντας αυτή τη συνθήκη, μπορώ να προετοιμαστώ καλύτερα για να βοηθήσω τον εαυτό μου. Δηλαδή, να μην έχω στο σπίτι ό,τι βλακεία μπορεί να θέλω να φάω ή να μην βρεθώ στο σπίτι μόνη μου στην τηλεόραση και να κανονίσω να κάνω κάτι έξω. Άρα λοιπόν, το να δούμε proactively στα πράγματα και να περιμένουμε τα εμπόδια μας βοηθάει να τα διαχειριζόμαστε καλύτερα. Επίσης, το να ζητάμε βοήθεια, τεράστιο κομμάτι. Μπορεί να πετύχουμε ένα δύσκολο στόχο. Το να ζητήσουμε βοήθεια είναι κάτι το οποίο πρέπει να μάθουμε να το αποδεχόμαστε και πολλοί από εμάς θεωρούμε το να ζητάμε βοήθεια αδυναμία, ενώ δεν είναι. Είναι ένδειξη ότι αγαπάμε τον εαυτό μας και θέλουμε να τον βοηθήσουμε να πετύχει ένα στόχο. Και πολλές φορές τους στόχους δεν τους πετυχαίνουμε μόνοι μας, τους πετυχαίνουμε με τη βοήθεια άλλων. Άρα λοιπόν, μειώνουμε τον εγωισμό, μειώνουμε το ego και βάζουμε μέσα στην εξίσωση τη βοήθεια από τους άλλους. Τώρα, κάτι πάρα πολύ σημαντικό σε όλη αυτή τη διαδικασία είναι το slowing down. Δηλαδή,
τρέχω να πετύχω τους στόχους και με πιάνει άγχος και εμπόδια και το ένα και το άλλο. Take a step back και ρίξε λίγο το ρυθμό για να αποκτήσεις τη διάβγεια αυτή που συζητάγαμε και πριν, ενσυνειδητότητα, στο εδώ και τώρα. Γιατί θέλω να πετύχω αυτό το στόχο, τι πρόβλημα μπορεί να προκύψει, πώς μπορώ να το διαχειριστώ. Όλα αυτά, για να τα καταφέρουμε, πρέπει με το ζόρι να μειώσουμε το ρυθμό και την ταχύτητά μας μέσα στην καθημερινότητα. Να κάνουμε δηλαδή ένα βήμα πίσω για να μπορούμε να κρίνουμε τα πράγματα πιο καλά και πιο αντικειμενικά. Να αποστασιοποιηθούμε λίγο έτσι από το πρόβλημα, να το δούμε λίγο έτσι από απόσταση για να έχουμε όλη την εικόνα. Επίσης, έτσι μια παρατήρηση, για να αποκτήσουμε μια καινούργια συνήθεια είναι που θέλει 3 εβδομάδες, 4 εβδομάδες. 21 μέρες, μπράβο. Οπότε πρέπει λίγο να πιέσουμε τον εαυτό μας, να έχουμε ξεκάθαρο έτσι, το κίνητρο γιατί το κάνουμε αυτό. Αυτό είναι που μας δίνει έτσι δύναμη και ενέργεια στο να συνεχίζουμε και να πετυχαίνουμε έτσι αυτά που θέλουμε από στόχους. Αν θα μπορούσαμε να ανακεφαλαιώσουμε όλη την κουβέντα μας και αυτό εδώ που πρέπει να τα συζητάμε και με επαγγελματίες και με το κοντινό μας τον κύκλο, φίλους, γονείς, αλλά καμιά φορά μπορεί να μην υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι που μπορούμε να μοιραστούμε ή να μας δώσουν σωστές συμβουλές, και με επαγγελματίες. Τι θα μπορούσαμε έτσι να ανακεφαλαιώσουμε και να δώσουμε έτσι σαν πληροφορία? Κοίτα, έχουμε δώσει πολύ τροφή για σκέψη σε αυτούς που παρακολουθούν. Εγώ θα υπογραμμίσω έτσι πάλι κάποια πράγματα και από εκεί και πέρα είναι και Γιάννη τι κάνει στον κάθε ένα περισσότερο resonate, γιατί μπορεί από τα 10 πράγματα να μπορείς να κρατήσεις 2. Ακόμα και αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Αυτό είναι το πρόβλημα πολλές φορές. Ο τρόπος σκέψης όταν είναι άσπρο-μαύρο. Αυτό είναι πρόβλημα. Δεν χρειάζεται να τα απορροφήσουμε όλα. Ένα πράγμα να κρατήσουμε, σίγουρα θα βοηθηθούμε. Λοιπόν, καταρχήν, να μπορέσουμε να βρούμε την ισορροπία στη ζωή, βάζοντας όρια, μαθαίνοντας να λέμε όχι, μαθαίνοντας να ζητάμε βοήθεια όταν τη χρειαζόμαστε, χωρίς να αισθανόμαστε ότι αυτό είναι κάτι κακό. Επίσης, να βλέπουμε την αποτυχία μέσα από το πρίσμα της εξέλιξης και μέσα από το πρίσμα της κανονικότητας. Ότι δηλαδή είναι λογικό κάποιες φορές να αποτυγχάνω στη δουλειά, σε σχέσεις, σε στόχους που θέτω και αντί να απογοητεύομαι, κοιτάω να δω τι μπορώ να κάνω καλύτερα και διαφορετικά την επόμενη φορά, έτσι ώστε να εξελιχθώ. Το κομμάτι της αγάπης προς τον εαυτό είναι κάτι καταλυτικό για όλα αυτά και πολλές φορές είναι πολύ δύσκολο. Και εκεί είναι κυρίως που οι άνθρωποι χρειαζόμαστε βοήθεια από έναν ειδικό ψυχικής υγείας για να μπορέσει να μας βοηθήσει να αλλάξουμε αυτό το πρίσμα μέσα από το οποίο βλέπουμε τον εαυτό μας. Αντί δηλαδή να είμαστε επικριτικοί, να μπορούμε να μας συγχωρούμε και να μας αγαπάμε και να κάνουμε επιλογές που είναι καλύτερες για μας. Που όπως είπαμε και πριν, αυτές αφορούν το να γυμνάζομαι, να τρώω πιο σωστά, να κοιμάμαι πιο σωστά, έτσι ώστε να έχω καλύτερη ενέργεια, να έχω περισσότερη όρεξη να δουλέψω και πάρα πολύ σημαντικό, όχι μόνο εμείς να προσέχουμε τον εαυτό μας, αλλά και αυτοί που έχουν υπό την ευθύνη τους άλλους ανθρώπους, για παράδειγμα οι εργοδότες, οι εταιρείες κτλ., να τα βάζουν όλα αυτά στο μυαλό τους και να θυμούνται ότι η επιτυχία μιας εταιρείας δεν κρίνεται μόνο από τα νούμερα, κρίνεται και από το πόσο ευτυχισμένοι είναι οι άνθρωποι της, καθώς αυτό δημιουργεί και την εικόνα της εταιρείας προς τα έξω. Έτσι. Και το word of mouth και το reputation μιας εταιρείας είναι κάτι που επηρεάζεται πάρα πολύ από το πόσο ευχαριστημένοι ή όχι είναι οι άνθρωποι που δουλεύουν μέσα. Υπέροχα. Η αυτοφροντίδα έτσι, που πρέπει να έχουμε οι άνθρωποι στην καθημερινότητά μας για να λειτουργούμε σωστά. Πάρα πολύ όμορφα, πολύ ευχάριστη έτσι, κουβέντα, πολλές πληροφορίες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Ειρήνη. Και εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ελπίζω να είναι χρήσιμο σε αυτούς που παρακολουθούν. Θα βάλουμε και τους συνδέσμους σου κάτω για τους ακροατές που θέλουν έτσι να έρθουν σε επαφή μαζί σου. Φυσικά. Να σε ευχαριστήσω και εύχομαι να τα ξαναπούμε πάλι σε ένα επεισόδιο έτσι με αντίστοιχα όμορφα πραγματάκια. Σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε. Προσπαθήστε να εφαρμόσετε τις συμβουλές από το σημερινό επεισόδιο και μην διστάσετε να απευθυνθείτε σε επαγγελματίες του κλάδου. Είναι κάτι που μπορεί να σας αλλάξει τη ζωή. Μην ξεχνάτε να κάνετε like και εγγραφείτε στο κανάλι μας. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, γεια χαρά!
If you want it.